Να πάτε στο γήπεδο. Ωραίος τρόπος τη γυναίκα που σε μεγάλωσε. Η γυναίκα που με μεγάλωσε έχει μεγαλώσει και αυτή επίσης. Και καλά θα κάνει να καταλάβει ότι δεν είναι σε ηλικία να τρέχει στα γήπεδα. Μωρ, τι μας λες. Αυτό που ακούς. Να γίνουν και τίποτα επεισόδια και να δούμε πώς θα προστατευτείτε δύο γυναίκες μόνες σας. Μα δεν θα είμαστε μόνες μας. Όχι βέβαια, θα είναι άλλες 30.000 κόσμος που θα βρίζει και θα φωνάσει. Και επαναλαμβάνω, τον εαυτό σου δεν το σκέφτεσαι. Έτσι και γίνει τίποτα. Στο γιο και στην ύφη. Την κοντή. Την κοντή νύφη, ναι. Της Θεοπούλας. Τι θα πούμε. Αχ, συγγνώμη, της ήρθε μια κροτίδα στο κεφάλι. Η Θεοπούλα ξέρει και να προσέχει και να υπερασπίζεται τον εαυτό της. Και στο κάτω-κάτω θα κάνει ό,τι θέλει. Δόξα τω Θεώ, τα έχει 400. Μα Σπύρο μου, εμείς δεν χρειάζεται να ανακατοθούμε με τόσο κόσμο. Εμείς έτσι κι αλλιώς θα είμαστε με τη Γεωργία. Τι. Όχι, Θεοπούλα μου. Εμείς στην Ελλάδα θα υποστηρίζουμε. Ναι, καλέ, το ξέρω. Αλλά εσύ δεν είπες πως θα πάμε στο γήπεδο με τη Γεωργία. Για κάτσε μισό λεπτό, γιατί έχει ψωμί εδώ υπόθεση. Δεν μου λες, Θεοπούλα, που τα έχεις και 400. Ποια Γεωργία λες εσύ? Που έχει το περίπτερο απέναντι. Μην μιλάς. Του Κυρβαγγέλη τη γυναίκα, δεν λες? Ναι, γι' αυτό της αγόρασα και καφετιέρα. Πάντρεψε την κόρη της και δεν της πήγα δώρο. Ορίστε. Βρε Θεοπούλα μου, τη χώρα Γεωργία εννοούσα, όχι την περίπτερου. Αλήθεια. Αλήθεια. Άντε ξεβάψου τώρα. Αχ, τώρα ησύχασα. Άντε, πάμε. Την καφετιέρα θα την αφήσω εδώ. Θα της τη δώσω αύριο. Κατάλαβες. Πάω κι εγώ μέσα να πάρω τη φωτογραφική μηχανή, να βγάλουμε καμιά φωτογραφία με τον Νότο. Στα αποδυτήρια. Δεν κάνει να μπούμε, λες. Hard rock, hallelujah. Hard rock, hallelujah. Η Θεοπούλα δεν μαθαίνει μπαγλαμά. Τι μαθαίνει? Δεν υπάρχει περίπτωση. Γιατί? Έχω εξεταστική, έχω διάβασμα, πώς το λένε, θέλω ησυχία, δεν το καταλαβαίνετε. Δεν φταίω εγώ, Σπύρο μου. Η κοντή έπαθε οτίτιδα. Δεν μπορεί να λέει τη φασαρία. Τόσα χρόνια περίμενε να αρρωστείς και δεν αρρώστανε. Τώρα το έπαθε. Τη σκοτώνεις ή δεν τη σκοτώνεις? Τη σκοτώνεις! Γιαγιά, ξέχνα το. Αφού έχει οτίτιδα η άλλη. Και πρέπει να πάθω κι εγώ. Καταρχήν, πού τα βρήκες τα λεφτά να αγοράσεις τραμς? Πουλήσαμε τα μπέλια στο χωριό. Πάνε τα μπέλια! Θεοπούλα, μάζεψτα και φύγε τώρα. Και πάρε και τον Ζαμπέτα μαζί σου. Πού θα πάμε? Στη Βύση, στη Βαρδία, στην Κοκκίνου, όχι εδώ πάντως. Τηλέφωνο!